κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Άρχεται η συνεδρίαση του διαρκούς ερωτοδικείου Αθηνών. Ερωτικές αναζητήσεις, ερωτικές φαντασιώσεις. Σε ένα τρελό, αποκριάτικο ξεφάντωμα. Τι το καλύτερο. Έρωτας, τρέλα, φαντασία εδώ στο ερωτοδικείο. Να φύγεις, μαέστρο, να δούμε τι θα ακούσουμε και τι θα δούμε. Κύριε, να χειροκροτήσουμε σήμερα Μάπε Σόου εδώ στο ερωτοδικείο. Το τελευταίο Σάββατο της τρελής αποκριάς. Μία πρόκληση, μεταμφίεση, ξεφάντωμα. Μία μαζοχιστική, θα λέγαμε, υπεδιέγερση. Μία πρόκληση των αισθήσεων, μία πρόκληση ψευδεστήσεων. Εσείς τα κρίνετε. Μπορείτε να μας παίρνετε τηλέφωνο. Στο τηλέφωνο που βλέπετε στους δέκτες σας. Η Εύα είναι εδώ, ο Όφης είναι εδώ. Η αμαρτία είναι εδώ. Show, το πανηγύρι των τρελών, το πανηγύρι των επίδοξων εραστών ή το κλουβί με τις τρελές, κομφετί και χαβαλές. Στα κρίνετε, αβάντι μαέστρο, φύγαμε για ένα ξεφάντωμα αποκριάτικο. Thank you.
Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Δεν χρειάζεται να έρθει η τρελή αποκριά για να φοράσουμε τη μάσκα της υποκρισίας. Μασκαράδες συναντούμε κάθε στιγμή, σε κάθε μας βήμα. Δεξιά μας, δίπλα μας, παντού, γύρω μας. Γι' αυτό τώρα το δικείο λέει, βγάλτε τις μάσκες της υποκρισίας. Η Εύα Κουμπαριανού είναι εδώ. Χειροκροτήσουμε εδώ, να απευθυνθούμε στο σώμα των ενόρκων που σήμερα, κυρίες και κύριοι, σε μία τόσο άκρος ερωτική βραδιά, με τόλμη, φαντασία, δεν ξέρω λούφα, αλλά παραλλαγή σίγουρα και μεταλλαγή. Ποιος από το ποτάμι που το λένε ποινιό, αλλά... Τίτλαρης στο ποτάμι που το λένε ποινιό, αν δεν είσαστε μαζί μας εδώ, θα πέσω να πω. Οι 40 κλέφτες ή τα παραμύθια της Χαλιμάς, κυρίες και κύριοι, που μας ανασύρει στην επιφάνεια τα ερωτικά μας αποθυμένα, τα ερωτικά μας πεπραγμένα και τα ερωτικά μας σύμπτωμα. Εσείς θα μας απαντήσετε. Κύριοι, για να δούμε, είμαστε άνθρωποι όλων των εποχών. Πω συγχαρητήρια, γιατί μπορείτε να κάνετε αλλαγές και να είστε πάντα κούκλα και ωραία. Και σε όλους εδώ είμαστε έτσι μεταρφιασμένοι, αλλά η κυρία Βίκη ξεχωρίζει. Εσείς σας παρακαλώ, τι έχετε ακριβώς για να ξέρουν οι τηλεθεατές μας, τη μεταμφίεση. Είμαι λαγουδάκι, κουνελάκι, κάτι τέτοιο. Αυτό είμαι. Τώρα άτομα των αισθήσεων σε μια εκπομπή παρεστήσεων, κυρίες και κύριοι. Σήμερα το τελευταίο Σάββατο εδώ μαζί μας, της απόκριας, τρελής αποκριάς. Αλήθεια, κύριε Πουσέκης. Μόνο αγάπη χρειάζεται η ζωή μας, κυρίες και κύριοι. Και εμείς αναζητούμε τον έρωτα και την αγάπη. Αναζητούμε, καταζητούμε. Είναι μια πραγματικότητα που δείχνει ακριβώς το εύθραστο προσωπείο που θέλουμε όλοι κάποια στιγμή μέσα από αυτό να βγάλουμε την όποια σκοτεινή μας επιθυμία. Εκεί ακριβώς είναι όλο το μήνυμα των ημερών και των καιρών. Και νομίζω πως οι μέρες αυτές, που είναι μέρες κατεξοχήν αποκαλυπτικές, θέλουν κουράγιο, αισιοδοξία, κέφι, αγάπη και έρωτα. Κυρίες και κύριοι, η κοινωνική υποκρισία είναι εδώ. Μιας κοινωνίας πρόκλησης, μιας πολιτείας ερήμην. Γι' αυτό και εμείς το σύνθημά μας είναι «Κάτω οι μάσκες της υποκρισίας». Και επειδή διάγουμε περίοδο σε λίγο εξαήλωσης και σαρακοστής, προέχει, νομίζουμε, όχι ο πειρασμός των σωμάτων,
αλλά ο εξαγνισμός των ψυχών ημών με ήττα και με ύψιλον κεφαλαίο. Καλή σας μέρα, καλή Σαρακοστή. Να δούμε τώρα τους 6 χρυσούς αριθμούς του Λότ. Γιατί ήταν μοιραίο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αγάπη μου. Κι εγώ σε ευχαριστώ, αγάπη μου. Να είσαι καλά. Μάνα μου, δες με μάνα μου με την Άτζελα. Άρε μανάρα, τι σου πω. Καλέ, εσείς τι είστε εντυμένοι? Κόκκινο σκουφίτσα. Κόκκινο σκουφίτσα. Καλά, δεν θα σας γνωρίσει κανείς. Είδες, έτσι την πάτησε κι ο Λύκος. Οι άλλοι χορεύουνε. Να σε κιόλας ένας χρόνος που έφυγες και είμαι μόνος. Θαρώ πως είναι ακόμα χθες που μου πες πια πως δε με θες. Που μου πες πια πως δε με θες. Έλα. Κι έχω μια δίψα να ακούσω τη φωνή σου. Έχω μια δίψα να αγγίξω το κορμί σου. Μέσα στη θάλασσα του πόνου μου βουλιάζω και σου φωνάζω. Έχω μια δίψα να ακούσω τη φωνή σου. Έχω μια δίψα να αγγίξω το κορμί σου. Μέσα στη θάλασσα του πόνου μου βουλιάζω και σου φωνάζω. Άπα. Πάντα. Τσου το μορφό το μάγουλο σαπράτο. Σφαίρα η κάθε σου ματιά που κάνει μπαμ και κάτω. Πάμε τον Ιντόπουλε. Να ζήσουν οι Κοντοπουλέοι κι όλοι οι καλλιτέχνες του Δημοτικού Τραγουδιού. Ζήτω η Ελλάδα! Και το συγκρότημά τους. Ευχαριστούμε θερμά που ήσασταν μαζί μας στο πάρτι μας. Το συγκρότημά μας, ο Αντώνης, ο Παντελής και ο Ανέστης. Βεβαίως, και ένα συγκρότημα ελληνικό, μα όχι απίστευτο.